Καλώς ήρθατε και σε ένα ακόμα αντίδοτο. Έχω σήμερα τη χαρά και την τιμή να είμαι με μια αξιόλογη αγωνίστρια, η οποία δεν αγωνίζεται μόνο στο πληκτρολόγιο και στα λόγια, αλλά έχει και δράση. Συγκεκριμένα είναι το καμάρι μας εδώ, η Νίκη η Τσαμουράνη, Γεια σας. η οποία φρόντισε, βλέποντας την αλλαγή στις συσκευασίες του γάλακτος Δέλτα, ότι βγαίνει η οικογένεια από μέσα, να κινηθεί σταματώντας να αγοράζει και να προτρέπει και άλλους να πράξουν το ίδιο. Και μάλιστα προχώρησε και σε επιχειρηματίες, οι οποίοι επιχειρηματίες την άκουσαν και έδιωξαν τα ψυγεία Δέλτα. Ήταν μια πολύ καλή κίνηση, η οποία δεν στοιχίζει σε τίποτα, και καλό θα είναι να μάθουμε όλοι και να αποκτούμε και καταναλωτική συνείδηση, αλλά και συνείδηση δράσης. Όχι μόνο να διαμαρτυρόμαστε, αλλά και να φέρνουμε αποτελέσματα. Δεν θα πάθουμε, παραδείγματος χάρη, κάτι αν δεν αγοράσουμε τη συγκεκριμένη μάρκα και αγοράσουμε κάποια άλλη μάρκα. Και επειδή έχουμε το ίδιο τώρα και με τα φασολάκια του Μπαρμπαστάθη και της Ένος, που πέσανε πρόστιμα, εγώ δεν λέω ότι δεν είναι καλά τα του Μπαρμπαστάθη. Λέω απλώς ότι να στηρίζουμε κυρίως τα ελληνικά προϊόντα, διότι τα ελληνικά προϊόντα είναι οι ελληνικές βιομηχανίες που θα στηρίξουν αύριο την ανάπτυξη. Αλλά ας έρθουμε πρώτα στην αγωνίστριά μας εδώ. Πώς έτσι σου ήρθε αυτή η ιδέα του να... Κοίταξε να δεις, όταν πήγα να αγοράσω γάλα και είδα ότι έλειπε η φωτογραφία της μητέρας, όπως ήταν πάντα στο γάλα, από τη μία συσκευασία όμως, ναι, όχι από όλες, για να λέμε τα πράγματα όπως είναι. Ναι. Λοιπόν, ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι οι περισσότερες εταιρείες τώρα πια προωθούν τη woke agenda. Προσπαθούν να μας επιβάλλουν ένα νέο πρότυπο οικογένειας και το φέρνουν σιγά σιγά. Φροντίζουν δηλαδή πρώτα να το συνηθίσουμε στο μάτι μας και αργότερα να γίνει πλέον αποδεκτό. Προσωπικά θα μιλήσω, γιατί ο Φώτης είπε πριν ότι παρότρινα και τους υπόλοιπους να βγάλουν από τη ζωή τους τη Δέλτα. Εγώ δεν παροτρύνω κάποιον, εγώ απλώς προτείνω. Και ο καθένας Ναι, μπορεί, φυσικά ο καθένας ακολουθείται. Εμείς κάνουμε μία πρόταση, ναι. Τι θεωρούμε σωστό. Για να μην ότι εγώ κατάλαβες. Όχι, δεν υπάρχει. Δεν είναι προσωπικές γνώμες. Δεν έχουμε τίποτα. Ούτε λέμε ότι τα προϊόντα είναι στραβά ή οτιδήποτε άλλο. Είναι προσωπική άποψη ότι αυτά τα προϊόντα πρέπει να τα βάλουμε στη μαύρη λίστα, τη δική μας, κατά τη δική μας γνώμη. Αν θέλετε την ακολουθείτε, αν δεν θέλετε δεν την ακολουθείτε. Ο καθένας είναι ικανός να κρίνει. Ακριβώς για να μάθουν ότι δεν μπορούν να μας επιβάλλουν έμεσα τις ατζέντες τους και τα παραμυθάκια τους, και ότι θα βρουν αντίδραση και πρέπει να μας σκέφτονται και εμάς, όχι αυτούς που είναι πίσω από την κουρτίνα, να βλέπουν και μπροστά τι γίνεται, διότι οι συνέπειες θα είναι οδυνηρές, θα τους κατεβάσουμε τα ρολά, πρέπει να μας φοβούνται λίγο. Όπως και να συμπληρώσω εδώ, Φώτη μου, για τον επιχειρηματία που προανέφερες, δεν του είπα εγώ να βγάλει το ψυγείο, από μόνος του ο άνθρωπος το έκανε. Άκουσε την ιδέα σου και συμφώνησε. Ήταν απόλυτα σύμφωνος. Δεν είπα ότι βάλω το πιστόλι σε κάτι. Ναι, σαφώς, δεν του είπε εγώ βγάλει το ψυγείο, μόνος του το επέλεξε αυτό. Και να πω εδώ και κάτι, ο συγκεκριμένος επιχειρηματίας μίλαγε με πάρα πολλές εταιρείες για να βάλει άλλα γάλατα στο μαγαζί του και καμία εταιρεία δεν ανταποκρίθηκε. Γιατί άραγε? Καθόλου τυχαίο. Αναγκάστηκε λοιπόν ο άνθρωπος να αγοράσει δικό του ψυγείο και να βάλει μέσα ό,τι γάλα ήθελε. Καμία εταιρεία δεν του πήγαινε ψυγείο. Καμία. Τι σημαίνει αυτό, τι μπορεί να καταλάβει κάποιος? Ότι... Καρτέλ. Βέβαια. Ότι όλες αυτές οι εταιρείες είναι μεταξύ τους... Αλλά και ο επιχειρηματίας αυτός δεν τσιγκουνεύτηκε τα χρήματα, είπε αμάνε τώρα που να βρω, δεν πειράζει, και υποχώρησε αμέσως. Είπε ότι κύριε, αυτή είναι η θέση μου, αυτή είναι η εικόνα μου, αυτή είναι η γραμμή που θέλω να ακολουθήσω και όποιο είναι το κόστος.
Διότι μην ξεχνάμε, κάθε αγώνας έχει και κόστος. Το δωρεάν ξεχάστε το. Το ότι κάθομαι στον καναπέ, κάνω μια υπεύθυνη δήλωση, ένα εξώδικο, ένα οτιδήποτε, αυτά ξεχάστε τα. Δεν υπάρχουν. Ο αγώνας είναι διαρκής και έχει κόστος, το οποίο θα το πληρώσουμε όλοι. Και κόστος περισσότερο, το κόστος είναι ψυχικό, ψυχολογικό. Αυτό νομίζω ότι βαραίνει το περισσότερο κόσμο, γιατί έχει κουραστεί, κακά τα ψέματα. Όλοι κουράζονται. Όλοι έχουν κουραστεί. Όμως δεν πρέπει να σταματήσουμε να αγωνιζόμαστε, να αντιδράμε σε όλη αυτή την παράνοια, σε οτιδήποτε συμβαίνει, από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο. Θα πρέπει να είμαστε πλέον ενεργοί πολίτες. Ενεργοί. Όχι υπάκουοι, υπήκοοι, ενεργοί πολίτες. Το ενεργός μετράει το θέμα. Να ενεργούμε, όχι από τον καναπέ να είμαστε οι γκρινιάριδες πολίτες. Ενεργοί. Με απλές ενέργειες. Δεν χρειάζεται τίποτα μεγαλειώδες. Δεν αγοράζω από αυτό. Προτιμώ τη συγκεκριμένη τέτοια. Κάνω το άλλο. Δεν μπαίνω σε αυτό το μαγαζί. Προτιμώ το άλλο το μαγαζί. Το ελληνικό. Όχι το ξένο. Και ούτω καθεξής. Σιγά σιγά δηλαδή να αρχίσουμε να αποκτούμε και ελληνική συνείδηση και καταναλωτική συνείδηση. Τώρα που σε ελληνική συνείδηση. Εγώ αποφεύγω να ψωνίζω από τα σούπερ μάρκετ και συγκεκριμένα από τις πολυεθνικές που δεν είναι ελληνικές. Το ξαναλέω. Εγώ δεν πάω να ψωνίσω. Προτιμώ να πάω στο μαγαζάκι της γειτονιάς μου και να στηρίξω τα νέα παιδιά, τους νέους επιχειρηματίες, έστω και αν το πληρώσω το προϊόν λίγο πιο ακριβά, δεν θα φτωχύνω τώρα με 5 και 10 ευρώ περισσότερο το μήνα. Εδώ θα μου επιτρέψει λίγο να διαφωνήσω. Να διαφωνήσω. Ωραία, να διαφωνήσουμε τώρα. Για πες. Ναι, γιατί το μικρό το μαγαζάκι θα πάει από το σούπερ μάρκετ και θα τα πάρει. Ή από δηλαδή είναι η ίδια ιστορία. Και στηρίζουμε αυτόν τον τρόπο. Όχι, από τα ελληνικά τα σούπερ μάρκετ. Ναι. Για να σταματήσουμε και οι μικρές επιχειρήσεις. Λένε να στηρίξουμε το μικρό επιχειρηματία, να το στηρίξουμε όταν είναι παραγωγικός. Όχι αντιπαραγωγικός. Γιατί λέει και το παιδί του να πάει σχολείο. Ναι, αλλά πληρώντας ακριβότερο το προϊόν, δεν θα πάει το δικό μου το παιδί. Πρέπει να στηρίζουμε τις παραγωγικές επιχειρήσεις, αυτές που παράγουν πλούτο, όχι τους μεσάζοντες. Να θυμίσουμε πριν μερικά χρόνια ότι φωνάζαμε όχι στους μεσάζοντες. Τώρα θα βάλουμε μαγαζάκια ενδιάμεσα από τους κονδρέμπορους και τα σούπερ μάρκετ δήθεν για την καλή μας την καρδιά. Δηλαδή θα βάλουμε και άλλους μεσάζοντες τα οποία θα τα πληρώνουμε εμείς. Κάτσε, εδώ πέρα θα διαφωνήσουμε τώρα. Ναι, έχουμε μια διαφωνία, επί της αρχής του νομοσχεδίου. Ναι, λοιπόν. Εγώ στηρίζω τις μικρές επιχειρήσεις, τις επιχειρήσεις της γειτονιάς μου και ας τα πληρώνουν λίγο πιο ακριβά. Θα διαφωνήσω με το Φώτη. Ελεύθερα, γι' αυτό είμαστε εδώ, για να διαφωνούμε. Ναι, προτιμώ να πάρω το προϊόν, ένα γάλα παράδειγμα, από το ψιλικατζίδικο δίπλα που το έχουν δύο νέα παιδιά, παρά να το πάρω από το σούπερ μάρκετ. Το προτιμώ, να στηρίξω τα παιδιά αυτά. Εγώ προτιμώ να στηρίξω τα παραγωγικά, δηλαδή τους τεχνίτες, όχι τις μεγάλες επιχειρήσεις που έχουν υπαλλήλους τους τεχνίτες, το μικρό τεχνίτη, τον ελεύθερο επαγγελματία, ο οποίος παράγει. Και εγώ σε αυτό, είμαι υπέρ της παραγωγής πλούτου, όχι των μεσαζόντων. Όπως και όταν θα πάω ένα αγροτικό προϊόν, θα κοιτάξω να πάω όσο πιο κοντά στον αγρότη μπορώ, στον παραγωγό. Όχι στον έμπορο που τον παίρνει από τον παραγωγό, αντί να παράξει κι αυτός κάτι και να φέρει πλούτο στην Ελλάδα. Απλώς να καταναλώσει πλούτο. Αυτή είναι η διαφωνία μας, είναι οι δύο απόψεις. Ο καθένας το σκέφτεται και αποφασίζει κατά τη δική του κρίση. Και μακριά από τα σούπερ μάρκετ, ξέρετε, αυτά τα ξένο συμφερόντων. Μπράβο. Μακριά. Μπορούμε να μην ξαναπατήσουμε το πόδι μας εκεί. Μπορούμε να στηρίξουμε τους Έλληνες, τις ελληνικές εταιρείες, όσους έχουν μείνει δηλαδή, γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν έχουν μείνει και πάρα. Μπορεί να έχουν ελληνικούς τίτλους, αλλά από πίσω οι μέτοχοι είναι... Ναι. Έλληνες, παιδιά, Έλληνες. Όσους περισσότερα που είπες για παραγωγούς. Ναι. Θέλω λίγο να σχολιάσουμε στο σύνταγμα που κάνανε οι αγρότες και οι κτηνοτρόφοι. Μαζί δεν τα κάνανε. Ναι. Ωραίο το σοου, Πολύ ωραίο. Φανταστικό, πολύ και γεμίσαν τα μαγαζιά, ήπιαν καφέδες, ιστορίες. Ακόμα στο Βέλγιο και στο εξωτερικό
είναι στους δρόμους οι αγρότες, εδώ κάναν τη βόλτα τους στην Λίγο Αθήνα. ακριβό όμως, ρε παιδί μου, αλλά να σας πω κάτι, άξιζε το κόπο. Δηλαδή, έδωσαν ένα διαφορετικό χρώμα, ρε παιδί μου, στις διαδηλώσεις. Εμένα μου άρεσε. Είδαμε κίτρινα τρακτέρ, πράσινα τρακτέρ, κόκκινα τρακτέρ, κόκκινα τρακτέρ, Βεβαίως. κόκκινα τρακτέρ, δεν είδαμε. Με τους εργατοπατέρες, Έτσι, αντί μπράβο. να κοιτάξουν τα συμφέροντα, γιατί με συγχωρείτε, εμείς δεν φεύγουμε από το Σύνταγμα αν δεν ικανοποιηθούν τα αιτήματα, διότι ο Πρωθυπουργός πήγε βόλτα στην Ινδία και μας έγραψε στα παλαιότερα των υποδημάτων του. Εμείς θα περιμένουμε να γυρίσει για να μας ακούσει, και αν δεν μας ακούσει, εδώ θα κάτσουμε. Δεν πάμε πουθενά, εδώ θα μείνουμε. Εδώ θα μείνουμε. Αλλά εντάξει, κάναμε τη βόλτα μας, ακούσαμε τους εργατοπατέρες μας που είναι μέσα στα κόμματα, δηλαδή στο ίδιο συνδικάτο, και τι πετύχαμε τα προηγούμενα χρόνια, πετύχαμε και φέτος. Δεν βλέπουμε τι γίνεται στο εξωτερικό, όπου συνεχίζεται ο αγώνας μέχρι που να δικαιωθεί. Επίσης, Ναι. μου άρεσαν πάρα πολύ, μου άρεσαν πολύ οι λόγοι που βγάζανε. Η Ναι, βαρσίμα. ήταν δηλαδή έτσι περιορισμένοι. Δεν, Ήταν πολιτικός ορθών, Μπράβο. Δηλαδή- διότι όλο το μυστικό εκεί είναι. Και σε λίγο θα μας μεγαλώσουν Δεν κι άλλο. σπάσανε αυγουλάκια. Όχι, Και σε όχι. λίγο θα μας μεγαλώσουν κι άλλο το πολιτικό ορθών μας. Έτσι, μπράβο. Μπράβο. Αυτό ήθελα να σχολιάσω. Τι άλλο έτσι να πούμε που... Τίποτα, πιστεύεις είπαμε ότι- ότι, όχι, λέω, να μην μακρηγορούμε κιόλας και κουράζουμε και τον κόσμο, Ναι. λίγα πραγματάκια Λίγα και πράγματα, καλά. Και αυτό λέμε, ότι είναι μια πολύ καλή ιδέα το να αρχίσουμε να αποκτούμε συνείδηση, και όχι μόνο του πληκτρολογιού, αλλά συνείδηση πράξης, και να αρχίσουμε να μιμούμαστε τη νίκη. Εγώ το λέω, με τη νίκη για τη νίκη. Αυτό είναι το σύνθημά μας. Ο καθένας να πράξει όπως εκείνος πιστεύει καλύτερα. Να πράξει όμως. Να Εγώ δεν πράξει, διαφωνώ. Να πράξει. Να πράξει. Ασχέτως, μπορεί να διαφωνείτε με εμάς, πράξτε Γιατί κάτι άλλο, γιατί- αλλά πράξτε. Ναι. Γιατί κάποιοι άλλοι άνθρωποι μπορεί να αντιδρούν με διαφορετικό τρόπο, Όπως- επίσης όμως να είναι αποτελεσματικός, έτσι. Δεν έχουμε όλοι τον ίδιο τρόπο. Όχι, δεν είπα τίποτα. Εγώ Ναι. εμείς είπαμε αυτή τη στιγμή τους πλέον Ναι. απλούς τρόπους. Κάναμε μερικές προτάσεις. Από εκεί και πέρα, ο καθένας μπορεί να σκεφτεί και το δικό του τρόπο. Καλό θα είναι να οργανώνεστε και σε ομάδες για να συμπαραστέκετε το ένα στον άλλον στις παρέες σας. Δεν χρειάζεται να είναι άγνωστοι και γνωστοί μεταξύ, να πίνετε και το καφεδάκι σας, να βγαίνετε και παρεούλα, ώστε να μπορεί ο ένας να στηρίζει τον άλλον στις δύσκολες αυτές μέρες που έρχονται, και μαζί να αποφασίσετε για κοινές δράσεις. Γιατί Μικρές, έρχονται δεν χρειάζεται τέτοιες. δύσκολες μέρες. Πολύ δύσκολες μέρες. Πάρα πολύ. Και δεν ξέρω ποιοι από εμάς, γιατί και εμείς θα μετρηθούμε στο τέλος. Όλοι θα μετρηθούμε στο τέλος. Δεν ξέρω πόσοι από εμάς θα αντέξουν. Και γι' αυτό χρειάζεται να δεθούμε μαζί σε μικρές παρέες που ξέρει ο ένας τον άλλον. Γιατί στις μεγάλες παρέες μπαίνουν και εγκάθετοι και αλλάζει και πάει αλλού το έργο. Μεταξύ μας να ξερενόμαστε, που λέμε και λαϊκά, και να μπορεί να στηρίζει ο ένας τον άλλον. Και να βρίσκουμε τρόπους για μικρές απλές δράσεις. Μικρές, όχι μεγάλες. Αλλά να ξεφύγουμε από το στάδιο της κουβέντας, των διαπιστώσεων και των σχολείων στο πληκτρολόγιο. Αυτό. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας ακούσατε. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ο Φώτης ήρθε από Θεσσαλονίκη και μου έκανε την τιμή σήμερα να πιούμε καφεδάκι. Να το πω και Και αυτό. είπαμε, με τη νίκη για τη νίκη.